Πάμε, ναι, ξεκινάμε. Να σ' ακούσουμε λίγο.
μόνοι. Έλα πίσω, έλα. Όπα. Με τη μία μπροστά να περάσεις. Ωραίος. Επόμενος. Έλα Μίτσο. Εκεί κράτα. Δεξιά. Πες δεξιά. Δεξιά εκεί. Σιγά. Αριστερά τώρα. Ξανά δεξιά λίγο. Εκεί. Κράτα. Αριστερά. Ωραία. Πάμε. Δεξιά και δώσε λίγο πόνο να φτιάξει το μαγαζάρι. Πάμε. Με τη μία πάτω. Ωραίο. Με τη μία Μίτσο, γι' αυτό σου λέω. Εκεί. Κούμπωσε πίσω. Εκεί θέλει με τη μία να το πάρεις. Πάμε. Επειδή σε κάνει μπαλάτσο θέλει με... Μίτσο, περίμενε να σε βγάλω εκεί βίντεο. Εκεί, κράτα εκεί. Εκεί, σταθερά. Πάμε. Δεξιά, λοιπόν, δεξιά. Κι άλλο εκεί. Εκεί πάμε, εκεί κράτα. Εδώ ένα σε μένα. Πάμε. Δεξιά λοιπόν, εκεί. Ίσιοσε λίγο τώρα, ίσιοσε. Ίσιοσε λοιπόν. Εκεί. Κάτσε εκεί, περίμενε εκεί. Εδώ το δέντρο θέλω προσοχή. Κούμπωσε πίσω. Εκεί. Με τη μία δώστα να περάσει. Το βαγόνι το βάζει. Για ψάρεμα είσαι. Καλά πας. Πάμε. Λίγο πίσω με χώρα μας. Εκεί πάμε, ροή. Πάμε εκεί, ροή. Πάμε. Πάμε λοιπόν. Πέρασε, ωραίο. Τέλος. Άξιο το αφέρει. Τα παιδιά δεν είναι πασαρία. Αχ, αυτά τα τσίμνη ρε. Ωραίος. Πάμε με τη μία μάνα. Τώρα όμως. Έλα κοίτα μου δεξιά. Ωραίο. Έλα εκεί. Ηλεκτρικό είναι ρε φίλε αυτό. Πω. Τι δώσ' το ρε πίσω, είμαστε θα φάμε να πω την άμμο στα μάτια μας. Το τζίπι λίγο πίσω να κάνει το τζίπι. Το πάρα να κάνει λίγο πίσω.
ακριβώς εκεί όπως είσαι. Όπως το έδωσες στο ίδιο. Μπράβο. Αριστερά λίγο, πιο αριστερά. Πιο καλά σε θέλω. Πιο καλά σε θέλω. Πιο καλή δύναμη. Όπα, μην πέσεις από εκεί. Αγόρι μου εσύ. Πάμε επόμενος. Όλα για όλα. Πάμε. Έλα εδώ και ίσιοστο. Έλα μπροστά, έλα μπροστά. Κόψου το όλο, αριστερά. Πάμε όλο, πάμε. Κάμα το έδωσε στο βιτάρι. Κάνα μανταλακικά να φέρνει την έλα, όλου ρε έφυγες. Έφυγες όλους. Πάμε. Είσαι στο τιμόνι. Ρε Ω, κάτσε εκεί. Με τη μία έφυγες. Άιντε. Άιντε. Να βλέπουν μερικοί. Άιντε. Πάμε Μέμο. Πάμε Μέμο. Έλα που ξύλωσες και τα βράχια εκεί. Κάποιοι τα ρίξαν μέσα για να γίνει εύκολο το κομμάτι. Λίγο καλύτερη χώρα. Δεν θα χαλάτε τα εφόδια, δεν θα βάζετε πέτρες, δεν θα τα κάνετε εύκολα. Όσα εμπόδια θα βάζετε εσείς, εμείς θα τα χαλάμε. Όχι εμπόδια, όχι ότι ευκολίες βάζετε εσείς. Δηλαδή, τι είναι αυτά τα πράγματα? Δεν τρέπεστε καθόλου? Δεν τρέπεστε καθόλου? Αφήστε τη ρόδα να μπει μες στην τρύπα να ζοριστεί ο άνθρωπος. Πώς θα καταλάβει ότι κάνει βόλτα? Άμα είναι να το κάνετε ευθεία, πάτε στις ευθείες να παίξετε ρε παιδιά. Άκουσε εκεί. Πρωί τώρα να πούμε. Δεν είναι το πρώτο, βρήκα κι άλλα από κάτω. Τα λέω να πούς για να καταλάβουν. Με κινητό τραβάει, με την κάμερα τραβάει, εγώ το τραβάω. Αγόρι μου, τι έγινε? Κοίτα λίγο μπροστά, κοίτα. Δεξιά τιμόνι, κατέβα πίσω, προχώρα πίσω. Ωραίος.
Πάνε κι άλλο πίσω να πάρεις καλύτερη φορά. Ας το κινητό από τα χέρια σου, αγόρι. Τι έχεις? Ας το κινητό από τα χέρια σου. Πάμε. Γιατί το κόψες με τα μάξι? Να πάμε. Μη κόβεις. Εγώ δεν σε είπα τίποτα, μην κόβεις. Όχι τη μόνη, το γκάζι μην κόβεις. Θα ανοίξω λίγο εδώ. Ο Νούρ με τη μια θα ξεκινήσει. Γκράου. Αργά. Ό,τι καλύτερο για όλα. Υπάρχει. Εκεί ανέβω πάνω. Εδώ σε μένα τώρα. Εδώ σε μένα. Έλα. Εκεί κι άλλο, κι άλλο. Εκεί, πάμε. Εκεί όπως είσαι καλά πας. Ίσιονε. Ίσιονε, εδώ. Δεξιά, πάμε. Ανέβω πάνω. Παίρνω, έλα, πέρα. Πιο αριστερά. Εκεί. Δώσε. Πάμε μου. Αριστερά ρε. Αριστερά πάρτο ρε, αριστερά. Μαλάκα. Ρε μαλάκα. Θες να κόψεις το λάστιχο, εσύ θα το κόψω λες. Με λες αριστερά σε λέω, πού πας? Μια δοκιμή να πατήσει, πάμε. Εκεί λίγο πίσω. Όπως είσαι. Ωραία, πάμε. Όπα, ίσιοσε εκεί. Πάμε. Δεξιά.
Πάμε, πάμε όπως είσαι. Πάμε δεξιά, δεξιά, πάμε, πάμε. Δώσε λίγο στροφές παραπάνω. Ωραία, δεξιά, δεξιά, δεξιά. Ωραία, καλά είσαι. Πολύ ωραία. Όπα, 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 όπα. Πολύ ωραία. Wow. Βγες και ξαναμπες. Δεν μπήκες καλά. Εκεί κόψε λίγο και... Κάνε το, κάνε το. Πάμε, πάμε. Τι να τραβήξω. Πάμε. Δεν έχεις ανάγκη, βάλε μπλοκέ, πάμε. Πάμε. Μίτσο, κάνει από κάτω. Yes, yes. Yes, έξω, Μίτσο. Δεν μιλάς, αγόρι. Πάμε. Κούμποσες πίσω. Πάμε. Όχι φρένο, άστο. Όπα, πάτα. Αριστερά. Εκεί, κράτα εκεί. Λίγο δεξιά, λίγο δεξιά. Εκεί λίγο κι άλλο. Πάμε, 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 πάμε. Ωραίος. Αριστερά λίγο, λίγο αριστερά. Εκεί, εκεί. Δεξιά τώρα. Αριστερά, αριστερά λίγο. Ωραίο, αριστερά. Εκεί. Έρχεται ο επόμενος. Γκορλού και αυτάβα. Μην βάζετε τραγούδια, λέει, να μας κόψει το δικό. Μπασκανά, μπασκανά, πάμε. Κρατ. Αριστερά λίγο, Σαββάς, εκεί. Αριστερά, Σαββάς. Όπα. Περίμενε. Να πει αριστερά. Θα πει μες στην τρύπα τώρα. Τούρμπιρας, Σαββάς, τούρμπιρας. Τούρμπιρας. Λίγο, λίγο, λίγο. Αριστερά λίγο την νόμη και θα κάνεις μπροστά. Εκεί, όπα, πολύ. Λίγο πιο. Εκεί. Ναι, δώστε με την νύχη. Δώσε. Όπα.
εκεί, αλλιώς. Αριστερά. Yavaş geri gitsin. Yavaş. Hoppa. Yavaş. Punt. Κάνε κουμάντα να φύγει πίσω να πατήσει καλά. Ναι, όχι, να φύγει πίσω. Να κατέβει. Αριστερά. Από εκεί περνάει. Ίσιαξε, ναι, σιγά. Με το φρένο να πέτσεις. Yavaş. Yavaş. Τέλος. Αριστερά. Ωραία. Εκεί κράτα πίσω. Ναι, ευθεία. Κράτα σταθερά το τιμόνι. İyi öyle Baki. Alyoz, savaş yaptığın gibi yap. Yap öyle gene geri. Ya. Hoppa. Savaş. Πάμε, εδώ αριστερά, σavaş. Έφυγες, αγόρι μου. Το διάβασα. Άμα σαν γίνει καφάουμε. Όπα ρε. Πού θα τον... Μεμό, άκου λίγο. Κόψε λίγο δεξιά τιμόνι και πάμε λίγο τώρα πίσω να ανέβει τώρα σου πάνω. Όπα, κόψε τώρα σου πάνω. Μπράβο, σε μένα λίγο ακόμα. Εκεί είσαι. Χαλαρά, έλα μπροστά. Χαλαρά θέλω, αργά. Πάμε αριστερά τιμόνι. Αριστερά, Μέμο, πάρε αριστερά. Όπα. Τώρα πού είναι? Περίμενε λίγο.